Καλησπέρα. Έχω να κάνω βιντεάκι εδώ και 2 χρόνια, 1,5 χρόνο. Η αλήθεια είναι ότι θέλω να ξαναξεκινήσω, αλλά θέλω να δω τι απήχηση έχουμε. Θέλουμε να ξεκινήσουμε για ανάλυση πάλι στο κομμάτι της φωτογραφίας, θέλουμε στο βίντεο ή θέλουμε να αναλύουμε το κάθε κινητό που βγαίνει καθαρά για την φωτογραφική του, για την κάμερά του, για το πόσο καλή είναι, να μπούμε στις τεχνικές λεπτομέρειες, μόνο γι' αυτό. Αν σε ενδιαφέρει και σένα να το συνεχίσω, γράψε ένα σχόλιο, γράψε κάμερα, γράψε βίντεο, φωτογραφία ή κάτι, ώστε να ξέρω κι εγώ αν αξίζει να το συνεχίσω όλο αυτό και να μην τρώμε το χρόνο καθενός. Οπότε, αν θέλουμε πάλι να πάμε δυναμικά, γιατί κάναμε ωραία βιντεάκια και βοηθήσαμε κόσμο, γράψτε μου ένα σχόλιο κάτω.